Εγώ. Πού είσαι? Αυτό είναι Βενετία Καρναβάλι. Hello everybody and welcome to her channel. Hello everybody and welcome back to my channel. Today I'm here with my friend Larry. You all remember Larry from last year. Yay. We filmed a video, we tried some snacks and also some chocolates. It was hilarious. My reaction because he was like this in the whole video. I will leave a link in the description box and also up here if you want to check it out. But this year we also have Chrisa, Larry's girlfriend, and today we are gonna film a makeup challenge video. Actually, Larry will do my makeup. Chrisa has a ball with some challenges inside, and yeah, it's a bit weird. We'll use some chopsticks and mirror, you will see. The video will be in Greek because it's easier for us to communicate in Greek, of course, because we are native Greeks. But we'll make sure that I leave subtitles so all of you can enjoy it. I will do the intro also in Greek, and you can skip to, I'm not sure what minute, but I will leave somewhere here a hint. And yeah, so let's start. Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα έχω δύο εκλεκτούς καλεσμένους μαζί μου. Το Λάρι που όλοι το θυμόμαστε από πέρσι, ήταν η αντίδραση του σε ό,τι σοκολάτα και γλυκό δοκίμασε. Θα αφήσω το βίντεο στην περιγραφή και επίσης κάπου εδώ πάνω, άμα θέλετε να το δείτε. Ήταν πάρα πολύ ωραίο βίντεο. Μόνο που δεν ξέρασα, αλλά ήταν εξαιρετικό βίντεο. Έβγευστο. Ναι. Και φέτος έχουμε μαζί μας και τη Χρύσα, η οποία είναι η κοπέλα του Λάρη. Και θα γυρίσουμε ένα make-up challenge βίντεο. Θα κάνει ο Λάρη το μακιγιάζ μου. Και έχουμε εδώ, η Χρύσα κρατάει ένα μπολάκι, το οποίο είναι γεμάτο με χαρτάκια που έχουν διάφορα challenges. Με σοφές ιδέες. Δεν έχω βάλει τόση ώρα φώτα, αλλά θα τα προσθέσω τώρα, παιδιά. Μην στεναχωριέστε, μόλις τελειώσει το intro μου θα προσθέσετε και τα φώτα. Τέλος πάντων, ο Λάρη θα κάνει το μακιγιάζ μου και θα χρησιμοποιήσει κάποια περίεργα πράγματα εδώ πέρα. Θα τα δείτε σε πάρα πολύ λίγο, οπότε τώρα θα βάλω το φως και ας ξεκινήσουμε. Θα πάρουμε τη σειρά έτσι όπως την κάνω εγώ για το μακιγιάζ μου. Έχω ήδη βάλει κρέμα προσώπου, γιατί συνήθως κρέμα προσώπου χρησιμοποιώ σαν primer. Και ο Λάρης θα ξεκινήσει με το πρώτο βήμα, το οποίο είναι foundation. Οπότε η Χρύσα, αυτά στην άκρη λίγο, δεν τα χρειάζεται ακόμα. Χαλάρωσε, κράτα τον make-up artist λίγο μέσα σου. Με κατέχει ο ίστρος. Όχι, πρέπει να βγει προς τα έξω του. Όχι ακόμα, θέλουμε τώρα λίγο πιο απλά πράγματα. Έχω ίστρο girls. Λοιπόν, θα δημιουργήσω. Θα κρατάω εγώ αυτό για να μην σε ενοχλεί. Αυτό είναι το foundation, Το ήξερα. Θες να σου πω λίγα πράγματα για το πώς θα εφαρμόσει τα προϊόντα ή Ό,τι ξέρει, Πες μου, αλλά να ξέρεις ότι όχι, γάμα το, αυτό σχεδίασε. είμαι expert. Αυτό σχεδίασε. Έχω φορέσει μαύρη μπλούζα γιατί πολλά μπορούν να πάνε λάθος με αυτό το challenge. Ώστε να φαίνονται. Ναι. Ότι πάει στραβά να φαίνεται. Λοιπόν, θα πιάσω τα μαλλιά μου, μην τον ενοχλώ κιόλας. Βέβαια. Έτσι πρέπει. Χρύσα, διάλεξε ένα χαρτάκι και πες μου. Εγώ θα το διαλέξω. Εσύ θα το διαλέξεις. Εξήγησαμε τι είναι τα χαρτάκια στην μπολάκι. Θα εξηγήσουμε κάθε φορά που θα τραβάει η Χρύσα, θα σας λέω εγώ τι είναι και θα ξεκινάει ο Λάρη να το εφαρμόζει. Οκ. Το χαρτάκι λέει not your hands. δύσκολα. Οπότε ο Λάρη θα χρησιμοποιήσει ή τα δικά μου χέρια ή τα χέρια της Χρύσας. Σας θα βάφει. Μάλλον Και θα εφαρμόσει το foundation χρησιμοποιώντας όχι τα χέρια του. Μπορώ με στο στόμα μου. Όχι. με φυλάκια. Όχι γιατί το θέλω το σφουγγαράκι μου. Δεν θέλω να το πετάξω μετά. Ωραία. Λοιπόν, Δανείσου. είμαι έτοιμη. Λοιπόν, Είναι ψυχολογικά όχι, αλλά σωματικά. κοίτα, θα μπορούσα, λοιπόν, μπορώ να χρησιμοποιώ μια το ένα χέρι, μια το άλλο. Ό,τι θες κάνεις. Απλά δεν χρησιμοποιείς τα χέρια σου. Αυτό υποτίθεται ότι μπαίνει. Αυτό μπορείς να το βάλεις από εδώ πάνω στο χέρι σου για να βουτάς με το σφουγγαράκι ή να το βάλεις απευθείας στο σφουγγαράκι, whatever θες. Waste of product.
Εντάξει, κομπλέμαστε. Λοιπόν, οκ. Χρησιμοποιώ τις χρυσές. Όποια θες. Δεν φτάνει όμως. Να είμαι συγγνώμη γιατί θα ζήσεις. Λοιπόν, κράτω γερά. Το κρατάω για Έτσι. Όχι. Βάζουμε και στη μύτη. Παντού ρε. Τα χρώματα του πολέμου! Πήγαινε στον αρχηγό σου. Όχι. Ξέρεις πως νιώθω. Σαν τείχος που το σωματίζει με αυτό το ρόλο. Έλα. Έχω κάνει και μπογιαδείς. Το ταμποναριστά δεν το συγκράτησε ποτέ. Οκ. Ήθελα και το είπα χειρότερο γίνεται. Και έτσι ο Apollo Creed. Όταν νιώθεις ότι είσαι έτοιμος ψυχολογικά με το Σταματάς. σου, σταματάς. Ξέρεις, όχι αιωνίως. Πριν σταματήσεις καλύτερα, θα βλέπεις τι γίνεται. Εδώ μερικές λεπτομέρειες. Α, λεπτομέρειες θέλαμε. Γιατί μπορεί εσείς να μην βλέπετε, αλλά το μάτι του έμπειρου καλλιτέχνη Εννοείται. γνωρίζει πότε πρέπει να συνεχίσει για να επιδιορθώνει ακόμα και τα μικρά σημεία που έχουν ξεφύγει από το μάτι των απέδευτων τηλεθεατών. Καταλαβαίνετε ποιος είναι. Οκ. Δεν κατάλαβε κανείς. Ωραία αυτό. Αφήστε με να δημιουργήσω. Εσύ ψυχολογικά Ναι, το έτοιμος κρατάω. στο επόμενο βήμα. Δηλαδή, έχουμε τελειώσει με... Καταρχήν να κάνω μια ερώτηση. Έχεις βάλει καθόλου στο μέτωπό μου? Δεν Το μέτωπο. επεμβαίνεις. Δεν Το επεμβαίνω. μέτωπο δεν χρειάζεται. Οκ, δεν χρειάζεται. Α, δεν έχουμε μέτωπο καταρχάς. Ποιο μέτωπο? Επόμενο βήμα. Αφήνω αυτό κάτω. Λοιπόν. Skip this step. Ωραία! Όμως κύκλος θα μείνει. Δεν πειράζει. Το χαρτάκι είναι skip the step, οπότε... Δεν έχει Όχι concealer. concealer. Επόμενο. Όχι. Για δεν καταλαβαίνετε το concealer, γι' αυτό και δεν το χρησιμοποιούμε. Λοιπόν, επόμενο είναι η πούδρα. Για να δούμε. Blindfolded. Οχουχου! Κράτη. Εν τω μεταξύ, πόσο δεν έχεις βάλει κάτω από τη μύτη μου? Με χαρχαλάει. Είναι αυτό που χρειάζεται. Δεν μάθετε τίποτα στη σχολή. Τίποτα. Να τα γυαλιά σου. Τίποτα. Δεν θα τα χρειάζεσαι. Ναι, δεν τα χρειάζεται. Θα εφαρμόσεις με το σφουγγαράκι, δεν υπάρχει πρόβλημα. Πολύ 50 Shades of Grey. Ωραία, κράτα αυτό να μην πέσει. Οκ, κράτα εκείνο, ναι. Εσύ βουτάς μέσα. Αυτό είναι το βαζάκι. Θέλεις Με σπινέλο βλάβα. ή θέλεις τέτοιο? Πού πρέπει να το βάλω αυτό? Πάνω σου υποτίθεται όπου έχεις εφαρμόσει foundation. Αλλά ερώτηση, θέλεις να το εφαρμόσεις με το σφουγγάρι ή θέλεις σπινέλο? Τι θες? Θέλω. Εννοείται πινέλο. Εννοείται σπινέλο. Σφουγγάρι. Είμαστε τίποτα ερασιτέχνες. Άρα. Θέλω. Εννοείται πινέλο. Ω, Μιτζή και τριώνα. Πάμε. Πόσο μεγάλο το πινέλο. Δεν είναι πάρα πολύ μεγάλο. Εγώ. Πού είσαι? Αυτό είναι Βενετία καρναβάλι. Δεν ξέρω, κάτι τέτοιο μου θυμίζει. Νομίζω ότι. Τι είναι αυτό εδώ πέρα? Δεν ξέρω αν φαίνεται Ζυγωματικό. πόσο άσπρο είναι αυτό το πράγμα που κάνει. Πηγούνι. Α, εδώ είμαστε στο ζυγωματικό. Αυτό εδώ Και που το μπουφάν. βλέπεις σε ικανοποιεί σαν αποτέλεσμα, εσύ που είσαι και καλλιτέχνη. Εννοείται! Σ' αρέσει. Αυτό που βλέπουμε ικανοποιεί. Λοιπόν, κάτσε λίγο. Λοιπόν, πού είμαστε εδώ? Εκεί που έβαλε σίγουρα, έβαλες εκεί. Μπράβο. Κάτσε να πιάσουμε και λίγο μύτη είναι αυτό. Λοιπόν, έστω ότι είναι μύτη ρε παιδιά τώρα. Είναι. Μα δεν βλέπεις. Ολάκερη μύτη. Εκεί ακριβώς. Ακριβώς εκεί είναι η μύτη. Εγώ δεν Πρέπει να ξέρω το τι άλλο απλώσουμε πρέπει να δω. με σχήμα από οχταράκι. Κάνει... Μ' αρέσει που γυρνάς και κοιτάς την κάμερα. Είναι έτσι. Ναι, πρέπει να γιατί γίνεται. έτσι πρέπει να γίνει. Μην μιλάς γιατί θα τον μπερδέψεις. Α, Τους απέδευτους. μπορείς να χρησιμοποιήσεις και το άλλο σου χέρι, άμα θες σου κρατάω την πούδρα. Νομίζω ότι Να το ψυχώσεις ψηλαφίζεις. στο ρουτόνι μόνο. Πάρε. Α, θες, οκ, εντάξει. Λοιπόν, τώρα θα βάλουμε από εδώ λίγο. Εκεί που ήταν το πολύ λίγο που είχες βάλει την προηγούμενη φορά. Χειρότερα. Εδώ, έτσι. Ωραία. Α, και εδώ πέρα, φοβερό. Θέλει και λίγο από εδώ. Οκ. Ναι, από εκεί θέλει λίγο. Από εκεί θα περιγώ. Βγαίνουν Και έτσι λίγο συννεφάκια οριδών. μερικές πινελιές έτσι. Εντάξει. Τώρα Ωραία. είμαστε έτοιμοι. νομίζω. Οκ, επόμενο. Να το βγάλω. Ξέρω εγώ, βγάλ' το. Είσαι έτοιμος για αυτό το δικρίσει. Τι είναι.
Πάρ' την εσύ, ο Άννα δεν τον εμπιστεύομαι. Πού έκανα το έκανε συνέχεια. Λοιπόν, 30 Παιδιά, seconds δείτε to complete. λίγο. 30 seconds to complete είναι το δεύτερο. Κομπλέ. Τρίτο. Τι έχω Οκ, κάνει. το επόμενο βήμα σου είναι να βάλεις bronzer. Ωραία. Θα χρησιμοποιήσεις αυτό το Σαν πινέλο. κοκάκια εσύ. Μπρόντζερ, αυτό ξέρω τι είναι, προφανώς. Πνίγομαι λίγο. Και με κόλλησε και εμένα που έχω και εγώ να περιφέρεται στον αέρα. Αν πεθάνουν δεν φταίει. Μάμε στη σκόνη. Βγάζεις τις καλλιτεχνικές μου λεπτομέρειες. Όχι το πρόσωπό Όχι το μου. πρόσωπο. Όχι το Λούλα. πρόσωπό μου. Οκ. Αυτό είναι το bronzer. Οκ. Αυτό θα το χρησιμοποιήσεις. Ξέρεις που μπαίνει το bronzer, φαντάζομαι. Εννοείται! Εννοείται. Απλά πείτε το για να μαθαίνουν και τα παιδιά. Ναι. Μην το πεις, Εγώ ξέρω. ξέρω τα παιδιά. Είναι Τα παιδιά, σχετική. τα παιδιά παρακολουθούν το κανάλι Να σου μου. πω ξέρουν κάτι. που μπαίνει το Πού bronzer. ήρθες? Οκ, λοιπόν. Οκ, θα το. Ωραία. Κουκλίνει. Θα το κάνουμε. Οκ, έχεις 30 δευτερόλεπτα. Κάτσε να Ποιος φέρω το κρατάει κινητό χρόνο? μου. Τι, start. Λοιπόν, ως γνωστό, bronzer είναι βγαίνει από το bronze, δηλαδή εκεί που θα βάζαμε κάτι μεταλλικό, δηλαδή τα αυτιά μας. Οπότε θα το βάλουμε στους λοβούς των αυτιών, από εκεί θα αρχίσουμε και θα συνεχίσουμε με υπόλοιπες θέσεις που ίσως να παίρνανε κάποιο είδους piercing. Μύτη, ας πούμε. Φρύδια. Κουμπλέ. Λοιπόν, εδώ θα κάνω. Επειδή το κοινό από ό,τι φαίνεται δεν ξέρει, το bronzer μπαίνει κυρίως εδώ. Γιατί το έκανες αυτό? Θα έκανε το μεγαλουργός ο άνθρωπος. Αυτό νομίζουν όλοι αυτοί που απέδευτοι. μένουν μέσα στο κουτί και δεν βλέπουν απ' έξω το μεγαλύτερο πλάνο. Λοιπόν, 30 δευτερόλεπτα. Ξεκινάς. Όπως είπαμε, αρχίζουμε με τα αυτιά Okay. και συνεχίζουμε. Και λίγο contouring, κομπλέ είσαι. Εξαιρετική επιλογή. Και ένα ροζ μουστάκι. Όχι, αυτό είναι blush, μετά μπαίνει. Α, Ας το blush. Μην προχωράς βήματα. το ήξερα αυτό. Ήθελα να την εξετάσω να δούμε τα θεμάτα. Ευτυχώς. Λοιπόν. Ωραία. Μαλάκα, είσαι καλή. Είναι που γράφω στην κάμερα. Λοιπόν, επόμενο βήμα. Αλλάζεις πινέλο. Θα γυαλίσω αυτό. Γενικά. Πώς, δηλαδή, όλα μες στο ρουφόνι μου τα βάζεις, ρε φίλε. Πνίγομαι. Μα αυτό το νόημα έχει του Δεν σφουγγαράκι. βλέπετε, δεν βλέπω. Α, με μπράσεις. Όχι, λοιπόν. Επόμενο βήμα. No brushes. Λυπάμαι, αλλά με το χέρι σου, με σφουγγάρι, με ό,τι θέλεις. θέλεις. Αλλά όχι Μπρος μπρος και δαχτυλάκι. Τέλεια. Τι βάζω τώρα. Αυτό στα μάγουλα. Και όπου θες μάλλον. Οκ. Okay. Δεν βλέπεις πόσο έχει πάνω στο δάχτυλό σου. Ω, τέλεια. Έκανε και δύο. Είναι η τεχνική με τα δύο δάχτυλα. Πρέπει να το ανοίγεις για να κάνεις έτσι ομοιόμορφα τόξα. Καρδούλα. Έτσι. Την είχε σκεφτεί αυτή τη τεχνική ο Άννα ποτέ? Ποιος την είχε σκεφτεί? Είναι το λεγόμενο ιαπωνέζικο πατινάζ τελείω. Μακιγιάζ. Μακιγιά, όχι. Σε άζ τελειώνει. Όχι, Τι μπλάς. Μάγουλα. Μπλάς. Και You το make me, πηγόν- και- you make me blush. Πρέπει να είναι λίγο κόκκινο το πηγούνι. Πω. Πόση πούδρα έχω σνιφάρει, ρε φίλε. Ιωάννα, είσαι φοβερή. Μετά θα βγω η φωτογράφηση. Είμαι βέβαιη ότι είμαι πάρα πολύ όμορφη. Ξέρεις ότι το πιστεύει αυτό? Ότι είμαι Πιστεύω ότι πάρα έχει κάνει πολύ. εξαιρετική δουλειά. Α, Σύμπα. Τέλεια. είσαι έτοιμος για το επόμενο βήμα? Δεν είναι κούκλα. Πανέμορφη. Ναι, το ένα από μόνο της. Δεν περιμένεις. Πανέμορφη. Ναι. Using mirror. Ου! Αντιστρίψε τώρα. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα είναι πολύ, πολύ ωραίο. Θα χρησιμοποιήσουμε... Βασικά ο Λάρη θα κάνει το μακιγιάζ μου βλέποντας αυτό στον Μην το κοιτάς. Μην το κοιτάς. Όχι. Εγώ ξέρω Βλέποντας ότι είναι πολύ τον όμορφο, καθρέφτη. το ξέρετε κι εσείς. Τώρα δεν μπορούν να καταλάβουν. Θα αναγνωριστώ μετά το θάνατό τους. Μετά το δικό σου μάλλον. Έλα, γύρνα να πάμε. Λοιπόν, επόμενο βήμα είναι highlighter.
κοιτώντας τον καθρέφτη, θα μου βάλεις highlighter. Γιατί δεν μπορείς να το κρατάς εσύ, το ξέρεις. Κράτα. Λοιπόν, highlighter. Τι κάνουμε highlight? Εδώ, highlight κάνεις τις περιοχές της. Λοιπόν, και λίγο το πηγούνι θέλει. Εννοείται, αυτό το πηγούνι το έχει Πρέπει να σπάει. είναι θεληματικό. Στη μέση Τι βάζει. είναι αυτό, πολύ λίγο έχει. Λοιπόν, για να βάλουμε, κάτσε. Για να την άλλη. Δεν το πάει και πάρα πολύ άσχημα, το οποίο με απογοητεύει. Λάζαρε, τι σε φέρω με το Κάτσε πέρα. λίγο, κάτσε. Και λίγο εδώ θέλει. Εννοείται, άμα δεν έχει το αυτή μου, το άλλο. Και το άλλο, και το άλλο. Κρίμα. Οκ. Κάτσε, όχι, όχι, δεν τελείωσε. συγγνώμη. Περίμενε. Πρέπει να... Παντού στη μύτη, έτσι, γιατί πρέπει όλη η μύτη να Όλη η φωτίσει, μύτη να φωτίσει, ολόκληρη. εννοείται. Έτσι πρέπει, έτσι είναι. Έτοιμο. Έτσι, έτοιμο. Εντάξει, Ωραίο. αυτό είναι. Επόμενο βήμα. Τι άλλο μπορεί να ζήσει κανείς. Φοβάμαι. Μην το κάνετε σπίτι μόνοι σας. Είμαι είναι και επαγγελματίας και επαγγελματίες. γνωρίζω. Επαγγελματίας με καπάτι. Όχι! Chopsticks. Όχι! Όχι! Το επόμενο βήμα είναι να μου εφαρμόσεις σκιά. Όχι! Τέλεια. Εξαιρετικά. Οκ, λοιπόν, πάρε αυτό. Μήπως να παραλείψουμε αυτό το βήμα. Όχι! Όχι θα. Όχι! Όχι, Όχι, λοιπόν. αγαπητοί μου. Θα ξεκινήσεις με, φαντάζομαι, θα πάρεις όλα τα βήματα ή θα το σχεδιάσεις εσύ? Όλα τα βήματα. Γιατί ξέρει τα βήματα για να τα πάρει. Όλα τα βήματα θα τα λες εσύ να ακούνε τα παιδιά και θα... Όπως τα έλεγα πριν και εγώ τα παιδιά. Ναι. Έχω να δηλώσω ότι είμαι και επαγγελματίας στο μακιγιάζ και Για κάποιον που έχω σε φάει βλέπει, και δεν πάρα είναι πολλά σε καταλάβει. κινέζικα, οπότε Θα γνωρίζω ότι αυτό θα είναι- Σταθεροποιεί και με τη μία ρε φίλε. ότι αυτό θα είναι παιχνιδάκι για μένα. Λοιπόν, έχω φέρει εδώ δύο παλέτες. Αυτή την έφερα κυρίως για να χρησιμοποιήσεις παιδί μου τύπου transitional σκιές και να τις βάλει λίγο Ξέρω πώς το στην κόγχη του ματιού για να είναι όλο το υπόλοιπο μάτι ομοιόμορφο. Και έφερα και τη Magic Palette από Juvia's Place, γιατί λέω είναι η παλέτα με τα περισσότερα χρώματά μου. Και τώρα τον βλέπετε! Τον βλέπετε τι καλλιτέχνης είναι, δηλαδή πώς να στερήσεις αυτόν τον άνθρωπο, να του δώσεις χρώμα να δημιουργήσει. Λοιπόν, αγάπη. Βήμα πρώτο είναι να βάλεις κάποια σκιά, τύπου αυτήν εδώ την καφέ, ή να πάρεις μία μίξη από αυτές ή αυτή να... Κάτι ρε παιδί μου το οποίο να... Συμβατικές αηδίες, ναι. Ναι, που να δέσει όλα τα υπόλοιπα χρώματα μαζί. Εννοείται, κατάλαβα. Κατάλαβες, μαύρο. Μαύρο το Θέλουμε ένα ωραίο φωτεινό μαύρο. Ένα ωραίο Καφέ είναι αυτό. παίρνει, ωραίο. Να το ψήσει. Είναι ό,τι πιο κοντινό υπήρχε σε μαύρο. Λοιπόν, Και βουτάω μία στο ένα, μία στο άλλο. Πρέπει να παίρνω ξεχωριστά πινέλα. Ή προφανώ ζω αυτό. Μη στα ανακατέψω. Εμένα δεν με νοιάζει στο ειδικό εργαστήρι μάκι. κοίτα, έτσι κι αλλιώς αυτό θα το χρησιμοποιήσεις μία στο ένα μάτι, μία στο άλλο και μετά θα πάμε στο επόμενο. Ξέρεις που είναι η κόχη. Ναι, είναι το βαθούλο μου. Πιο βαθούλο όμως. Τώρα κοίτα. Μη. Να τα σε ευθεία. Μπορεί να μην πάει. Εκεί, αυτό είναι το πιο βαθούλο, μα είπα. Κάναμε και skip το concealer. Ουι! Κλάτσα το. Πάντα με κάτι. Κάτσε λίγο. Οκ. Με τι χρώματα θέλεις να παίξεις, πες λίγο στο κοινό σου. Θεέ μου πώς μπορεί να είναι. Έχει Λοιπόν, υπόψη μισό λεπτό. θα βάλουμε. Ήδη έχει γυρούς. Λοιπόν, ροζ. τι χρώματα. Θα βάλουμε καταρχάς πολλά χρώματα. Δηλαδή αυτό και αυτό το μπλε. Δεν τους τα δείχνεις πιο. Ναι, οκ. Αυτό. Βασικά είναι όλα μπλε αυτά εδώ πέρα και αυτά είναι όλα τα κόκκινα. Οπότε θα βάλουμε μερικά μπλε. Αυτά μερικά είναι ροζ. όλα τα μπλε λέει. Ναι, που είναι μοβ. Οκ, τα μπλε είναι μοβ. Όσοι άντρες τύχει να το δουν θα καταλάβουμε. Αυτό είναι ξεκάθαρα πράσινο. Φίλε, δηλαδή, άντε να πω. Έλατε, αυτό είναι το Αυτό λες είναι μπλε. Όχι εντάξει, απλά ήταν στην ομάδα το μπλε ρε παιδί μου, τώρα μην το... Είναι σαν να βλέπεις ένα νούφαρο μες στη λίμνη και τι λες. Α, νούφαρο λες λίμνη. Άσχετο, αλλά θα Ναι, αλλά οκ. προχωρήσουμε παρακάτω. δεν Ωραία, είναι. πάμε.
Τώρα. Δεν θα βάλεις και λίγο χρυσό, σήμερι, κάτι τέτοιο. Σήμερα θα το βάλουμε, αλλά τι είναι. Σήμερις. Αυτό ήταν το πρόβλημα. Λίγο σου πήγε το πρασινάκι. Τέλειωσε. Ωραία. Επόμενο βήμα. Βενζίνη και φωτιά. Ξεχάστηκα, Βήμα επόμενο. Eyeliner. Τέλεια. Ωραιότατα. Κρίμα να μην ήταν αυτό σκύπτο. Director. Όχι. Όσο πάει χειροτερεύει. Λοιπόν, κάποια από τα. Ξέρω δεν με παίρνετε στα σοβαρά τώρα που μιλάω, αλλά κάποια από τα challenges ήταν ήδη από κάποια άλλα άτομα στο YouTube που τα έχουν κάνει και κάποια τα σκέφτηκε ο Λάρη μόνος του. Εννοείται. Όπως αυτό με το chopstick. Ήταν ένα δικό του και αυτό με το. Επειδή του αρέσουν πολύ τα chopsticks. Με τον καθρέφτη και με τον καθρέφτη ήταν δικό του. Τώρα αυτό είναι σκηνοθέτης, το οποίο το πήραμε από το Pictionary Mania, το παιχνίδι Pictionary, που το αγαπάμε πάρα πολύ στην δράμα και παίζαμε συνέχεια με αυτό. Και ένα από τα βήματα είναι να σκηνοθετήσει κάποιος άλλος για να περιγράψει τη λέξη. Οπότε τώρα η Χρύσα θα σκηνοθετεί το Λάρι για το πώς να εφαρμόσει το eyeliner. Πάμε. Θα κρατάω κλειστά τα μάτια μου σε όλο αυτό. Τι να πρώτο ξεκινήσω να λέω. Λοιπόν, εκεί που έχεις βάλει αυτό το ωραίο το κοκκινάκι, από εκεί, τραβάς μία λεπτή πάντα, προσέχεις, γραμμούλα. Το ωραίο κοκκινάκι. Ξέρεις προς τα έλατε, έχεις βάλει και παντού. Ωραία, λοιπόν, κάτσε, μου είπε να τραβάς το κοκκινάκι μία λεπτή γραμμούλα. Όχι εκεί. Μην μου τραβάς το χέρι. Λοιπόν, περίμενε. Πού είναι οι βλεφαρίδες της, έτσι, ωραία. Το eyeliner μπαίνει πάνω από τις βλεφαρίδες γενικά. Οκ. Ωραία. Ξεκινάς από εκείνο εκεί, στην κόκκινη. Λοιπόν, μην δείχνεις, απλά θα μου λες. Δει. Ωραία. Ξεκινάω από εδώ και τραβώ μία λεπτή γραμμή πάνω από το κοκκινάκι. Πάνω από το κοκκινάκι, βέβαια. Περίμενε! Να σου πω κάτι, δεν είσαι σωστό. Δεν είσαι σωστό. Είναι πάνω. Λοιπόν, μα το Θεό, δείτε εδώ, είναι πάνω από το κοκκινάκι. Δεν είναι! Είναι από το κάτω, είναι από το κοκκινάκι πάνω από τις βλεφαρίδες. Αυτό ακριβώς το πράγμα που μου είπε, αυτό έκανα. Άκουσα να δεις. Απλά το κοκκινάκι είναι πιο ελεύθερο χρώμα. Να στο θέσω αλλιώς. Με συγχωρείς, μπορεί να κάνω λάθος. Ρίζα με τις βλεφαρίδες μπορεί να τραβήξει μια γραμμή ευθεία. Όχι. Οκ, εντάξει. Μια ευθεία γραμμή ριζα με τις βλεφαρίδες. Λοιπόν, αρχίζω από εδώ. Από εδώ θες να αρχίσω? Ναι. Ρίζα με τις βλεφαρίδες, τι δεν κατάλαβες? Λοιπόν, η ευθεία καταλαβαίνεις ότι είναι ένα διάνυσμα και ακολουθεί το τέτοιο. Θα εφάπτεται κάπου στην καμπύλη, δεν γίνεται. Ωραία. Αυτό δεν είναι κατανοητό από κανέναν. Εγώ είπα ρίζα να εφάπτεται με τις βλεφαρίδες. Το κατάλαβες? Ναι, μου είπες ευθεία. Δεν είπε ευθεία. Όχι, σου είπα ρίζα. Είπες μία ευθεία, μπορείς να τραβήξεις. Σου λέω μπορώ. Ευθείες δεν ξέρουμε το πράγμα, ξέρουμε. Αυτό εδώ πέρα, αν το μετρήσεις θα βγει ευθεία δηλαδή. Όπως έχεις κλειστό το μάτι, είναι μία καλή προσέγγιση. Είναι μια πολύ καλή προσέγγιση, Λάζαρε. Πάμε στο επόμενο μάτι. Αλλά δεν μετράει για ευθεία αυτό. Ψήσου να φαγείς συμβίτα. Είναι ευθεία. Πες μου. Ακού. Αυτό που έκανες με εξαιρετική επιτυχία τώρα σε αυτό το μάτι. Ακριβώς όπως μου είπε η Χρύσα. Με το εξαιρετικό αυτό ίσιο χέρι θα προσπάθησα να κάνεις το ίδιο στο άλλο μάτι, ίσως. Αν... Να βγάλω στον ίδιο παιδί μου τώρα. Ναι, δεν θέλω να παρεμβάλλομαι έτσι στον καμβά σου. Οπότε θα κάνουμε ένα τέτοιο εδώ που θα μην κάνει. Γιατί είχε γίνει και στην προηγούμενη. Και τώρα θα. Εννοούσα το βήμα με την ευθεία ρίζα με την. Μου είπες να είναι ακριβώς ίδιο, τώρα δεν το είπε. Δεν θα με τρελάνεις εσύ. Κάνετε ρίζα. Ευθεία. Μπορείς? Δεν μπορείς. Ευθεία είναι. Αυτό ευθεία επίσης δεν πιάνει. Κάτσε λίγο κλείσει. Αλλά είναι ίδιο με το άλλο. Είναι ίδιο, πρέπει να βγαίνει και λίγο έτσι. Και απ' την άλλη βγήκε. Προσπαθώ, αλήθεια προσπαθώ. Προσπάθησες. Λάζαρε, προσπάθησες, αλήθεια. Επόμενο βήμα. Μάσκαρα. Να δούμε τι άλλο. Τι άλλο. Opposite hand. Εντάξει. Τώρα που με το καλό του το έκανε αυτό. Το καλό χέρι ποιο είναι?
Το δεξί φαντάζομαι. Αυτό που Άρα έκανε θα το βάλει μάσκαρα με το αριστερό. Κούκλα είσαι. Αχ, λίγο στη μύτη σου έχεις. Κατά Ήθελε να μου πει γύρω απ' την άλλη, ήταν γι' αυτό. Γύρω απ' την άλλη. Για να μην. Πάντως κατά τα άλλα το έχει πετύχει. Τη βλεφαρίδα νομίζω την πέτυχε. Κάγκελο. Όντως, την έκανε κάγκελο. Είσαι πολύ καλό στη βλεφαρίδα. Μπράβο. Λοιπόν, Χρόνια εξάσκηση δεν βήμα κρύβεται. επόμενο. Ναι. Φρύδια. Αφού τα χτένεις με τη βλεφαρίδα, τι χρειάζεται. Δεν χρειάζεται. Δεν χρειάζεται. Να μπορούμε να κάνουμε skip αυτό το βήμα. Πάντως εγώ αυτό ακριβώς θέλω να βγει. Όχ. Τι είναι? Αυτό τώρα. Όχ. Blindfolded αφενός και αφετέρου με το δικό μου χέρι. Όχ. Τουλάχιστον δεν ήταν στη μάσκαρα αυτό. Θα χρησιμοποιήσεις your girlfriend's hand. Οκ. Ναι. Λοιπόν, το επόμενο βήμα είναι να χρησιμοποιήσει το χέρι της χρύσας Τι θα κάνουμε? και θα κάνει τα φρύδια μου και θα φοράει και μάσκα, οπότε δεν θα βλέπει και που πηγαίνει και δεν θα μπορεί και να του πει και κανένας και τίποτα. Θα μπορείς να έχεις με το ένα σου χέρι πάνω στο πρόσωπό μου για να ξέρεις πού θα το βάλεις, λες και όλα τα υπόλοιπα τα έχει κάνει ήδη, έτσι ξέρετε. Ναι, τέλος πάντων, συγγνώμη που κρίνω την τέχνη. Οκ, λοιπόν. για να- Άμα θέλεις μπορείς να χρησιμοποιήσεις και το χέρι σου. Οκ, εδώ έχουμε ένα φρύδι. Εντάξει, είμαστε έτοιμοι. Ναι, είμαστε. Οκ. Τέλεια. Δύο βήματα μείνανε, παιδιά, δύο βήματα μόνο. Εφιαλτικά βήμα. Επειδή δεν ήξερα τι χρώματα θα χρησιμοποιήσεις, είπα να φέρω όσο πιο πολλά μπορούσα από μολύβι. Καλά έκανες, διότι Θα τα η χρησιμοποιήσω ελευθερία όλα. του καλλιτέχνη. Ναι, δεν ήθελα να σε περιορίσω λιγάκι εδώ πέρα. Λοιπόν, έχω αυτές τις επιλογές. Εξαρτάται τι χρώμα θέλεις μετά να βάλεις. Έχω φούξ, δεν ξέρω αν έφερα το κόκκινο, δεν έφερα το κόκκινο. Λοιπόν, όχι το έφερα το κόκκινο, έφερα σκούρο κόκκινο. Κοίτα, Λοιπόν. μικρό κοριτσάκι είσαι, φούξ θα βάλουμε. Φούξ, όχι. Ταιριάζει και με το πράσινο, μπλε, μοβ, κίτρινο, κόκκινο. Λοιπόν, επόμενο βήμα. Χωρίς αντίχειρες. Χωρίς αντίχειρες. Λοιπόν, θα πιάνει μάλλον έτσι και Φέρω εγώ. χωρίς αντίχειρα. Εντάξει, Οκ. θα Νιώθω ότι θα με μαχαιρώσει, ρε παιδιά. το μακαρώσω. Και τι βάζουμε τώρα? Κάνεις περίγραμμα των χιλιών γιατί θα το γεμίσεις μετά. Α, Αχα. Οκ. Τα κάνει λίγο πιο μεγάλα, έτσι, γιατί παιδί μου, όταν έχεις λίγο μικρά χείλη, θα πας και λίγο πιο πάνω το περίγραμμα. Έτσι έχει ακούσει, μάλλον. Ναι, ναι. κουκλίτσα. Κούκλι, νομίζω ότι το πέτυχε. Φανταστική. Οκ. Κάτσε. Πάμε. Συγγνώμη. Μια λεπτό. Και το τελευταίο βήμα, τι μας έχει απομείνει. Μας έχει απομείνει. Δεν είδα. Να δω. No blending, γιατί μόνο αυτό μας έχει. Εντάξει, δεν είναι και κακό που επέτυχε εδώ πέρα. Μπορούσε να έχει καλύτερο. πετύχει σε πολύ χειρότερα. Όχι, δεν Λοιπόν, τώρα το τελευταίο είναι no blending, οπότε θα πρέπει να εφαρμόσει το κραγιόν που θα βάλει, χωρίς να το κάνει blending, οπότε είναι μικρό το κακό, μπορούσε να ήταν πολύ χειρότερο. Σίγουρα. Πολύ χειρότερο! Λοιπόν, τι κραγιόν θέλεις τώρα? Με τι θέλεις να ταιριάξει αυτό το πανέμορφο χρωματάκι? Έχω Τι ένα έχουμε? το οποίο να του ταιριάζει, είναι έτσι φούξια. Όχι, δεν θέλω. Δεν θέλεις Σκότσιο, φούξια. τι θέλεις. Έχω αυτό, το οποίο είναι πιο nude, γιατί είναι ότι ταιριάζει. Τώρα το φούξια μου αρέσει πιο πολύ από αυτό. Εννοείται. Έχω κόκκινο. Έχω επίσης, μπορείς να με χρησιμοποιήσεις κραγιό, μπορείς να βάλεις απευθείας ένα λεπτό χρώμα, αν ενδιαφέρεσαι. Έφερα και ένα κόκκινο. Αυτό θα βάλουμε. Άλλο. Κλασική αξία το κόκκινο. Κλασική έξω το κόκκινο. Εξαίρετο. Και αυτό ήταν το
ένα challenge, τώρα θα έρθω λίγο πιο κοντά σας, εννοείται, για να δείτε Γιατί? αυτό το αριστούργημα Τώρα, που ναι. έχει δημιουργήσει. Και θα το δω κι εγώ. Και μια ανακοπή μικρή. Ξέρω ενθουσιαστικά. Χαμογελάς κιόλας, αυτό μου αρέσει κιόλας. Που προσπαθείς κιόλας εδώ. Με υποστήριξες. Αυτό είναι το μακιγιάζ. Και... Μην πεις ευχαριστώ στον Λάζαρο. Μην πεις ευχαριστώ. Πάρτε τις γνώσεις μου απλόχερα. Δεν χρειάζεται να με ευχαριστείτε. προσφέρει γνώση, όχι αστεία. Και παιδιά, άμα δεν έχετε ιδέα από μακιγιάζ και θέλετε κάποιος να σας διδάξει, εδώ θα αφήσω το τηλέφωνο του στην περιγραφή, άμα θέλετε να πάτε. Κάνει και σεμινάρια. Κάνει σεμινάρια, ναι. Και νομίζω ότι δεν χρειάζεται να ξαναγυρίσετε στο δικό μου κανάλι για κανένα tutorial μακιγιάζ, γιατί αυτό Είναι όλα μαζί. τα λέει όλα. Τελείωσε. Δεν νομίζω ότι μπορώ να κάνω κάτι καλύτερο από αυτό το αποτέλεσμα. Συγγνώμη αν σας απογοητεύω, σταματάω τα tutorials από εδώ και πέρα. Δεν έχω να προσφέρω καμία έξτρα γνώση μετά από αυτό. Μη στεναχωριέσαι, θα μάθεις. Είσαι μικρή ακόμα. Στεναχωριέμαι γιατί ξέρεις τι, 4 χρόνια έφαγα εκεί την ψυχή μου στη σχολή, ρε φίλε. Δεν θέλει μόνο να κάτσεις να διαβάζεις ξερά αυτά που σου δίνουν. Θέλει να δημιουργείς, να έχεις φαντασία, να σκέφτεσαι out of the box. Πρέπει να. Όπου Είσαι δημιουργικός. box στο πρόσωπό σου και ο Λάζαρος έξω από αυτό. Αυτό. Έξω. Να είσαι λίγο έτσι δημιουργικός, να το νιώθεις, να το αισθάνεσαι, να το οραματίζεσαι και να έχεις φαντασία πάνω από Και όλα. γιατί η σκιά να είναι στα μάτια, ποιος το είπε Ναι. άλλωστε. Σωστά. Καταλαβαίνω. Όταν σε χτυπάει ο Ιωδίνης στο πεζοδρόμιο. Δεν κατάλαβα. Πολύ λογικό. Συγγνώμη για τα dad jokes του, συγγνώμη. Εντάξει. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας δίδαξε κάτι το παιδί Κούκλα, εδώ είσαι πέρα. κούκλα. Το ξέρω, μωρέ, το ξέρω. Ελπίζω να σας δίδαξε εδώ το παιδί κάτι και θα τα πούμε εμείς στο επόμενο βίντεο. Ίσως κάνουμε άλλα 2 βίντεο εδώ με αυτό το παρεάκι. Το στρελό, υπέροχο. Και ναι, φιλάκια πολλά και ελπίζω να μην έχετε φιάλτη σήμερα. Γεια σας! Πάμε τσικινάκι. Ω, είναι αυτή η περιοχή. Θα γυρίσω. Αυτό και βλέπεις τη κάμερα που είναι εκεί. Hadouken! Είναι η άβρα μου. Αυτό είναι ανοίγει. Ναι, καλπαλέτα είναι. Ω, Μιτζίκη. Το μετανιώνω ήδη. Πώς ανοίγει. Holy fucking shit! Αυτό δεν το είδα και αυτό έτσι ανοίγει. Το σαν μπαμπουίνος είμαι, μυρίζω οτιδήποτε. Σαν παππού. Κάτσε να δω, είναι too much, μάλλον είναι too much. Θα μιλήσω! Μόρι. Δεν ξέρω τίποτα και θα αστυνόμαι.